Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω όλα τα Fortnite nerf που έχω. Περιμένετε. Το πρώτο Fortnite που έχω είναι αυτό το μεγάλο το sniper. Δεύτερο, το tactical suppressed SMG. Δείτε από κοντά, ωραίο δεν είναι? Τρίτο, αυτό εδώ. Τέταρτο, αυτό εδώ, το Deagle. Πέμπτο, το Battle Bass. Πρέπει να βρω κανένα άλλο που έχω προσεγγίσει. Όπα παιδιά μου. Όχι. Όχι. Όχι παιδιά, ως τώρα αυτά εδώ έχω. Θα κάνω και part 2 για τα επόμενα όπλα. Οπότε κάντε like και subscribe για part 2. Bye.